Νόστιμο φαγητό και καλή παρέα. Η τέλεια συνταγή για ένα Σαββάτο βράδυ. Στο ψητοπολείο η αυλή θα απολαύσεις λαχταριστές γεύσεις φτιαχμένες με αγνά υλικά και μεράκι. Μια ζεστή φιλόξενη γωνιά στην Νίκαια, Βουρνόβα 44, με προσιτές τιμές και νόστιμα πιάτα. Ξεκινήσαμε με τυροπιτάρι χωριάτικο, μια χρυσαφένια και τραγανή τυρόπιτα με φέτα που λιώνει στο στόμα και μια χωριάτικη σαλάτα όπως δεν την έχεις ξαναδοκιμάσει. Φρέσκα λαχανικά, πλούσια φέτα και εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο, σερβιρισμένα μέσα σε ένα παραδοσιακό καρβέλι ψωμί. Μπέργκερ με μπιφτέκι προβατίνα, έχεις δοκιμάσει? Είμαι σίγουρη πως όχι. Το αυλή Special Burger συνδυάζει μπιφτέκι προβατίνα, τσένταρ και ταμπάσκο, δημιουργώντας ένα γευστικό ταξίδι που δεν πρέπει να χάσεις. Συνοδεύεται από τηγανιτές πατάτες και είναι από τα πιο νόστιμα και ιδιαίτερα μπέργκερ που θα βρεις. Ένα ποτήρι κρασί χρειάζεται και το τέλειο τέρι. Ζουμερό κεμπάπ από εκλεκτό κιμά, αφράτη πίτα, βελούδινο γιαούρτι και δεμένη κόκκινη σάλτσα. Ένα πιάτο που θα βρεις παντού, αλλά όχι όπως στην αυλή, που η ποιότητα και η γεύση κάνουν τη διαφορά. Και όταν τελειώσεις το γεύμα σου, μη βιαστείς να σε περιμένει κέρασμα μπακλαβάς με φιστί και γίνης που είναι απολαυστικότατος. Γράψε μου στα σχόλια, εσύ έχεις επισκεφτεί την αυλή?